Σαββατιάτικο ρεζουμέ. Όσα έφερε η εβδομάδα. 8 με 10 το πρωί από τον 107.6. Με την Κάτια Σάβα και το Γιάννη Νιάρχου. Καταθέτετε προτάσεις. Όλα τα κόμματα καταθέτουν προτάσεις. Έχετε σημαντική εκπροσώπηση στο Κοινοβούλιο. Και αυτό που ζητά ο κόσμος είναι η προώθηση αυτών των προτάσεων. Να απαντήσω. Δεν είναι όλες οι προτάσεις που καταθέτουμε χωρίς έξοδα. Συνεπώς, οποιαδήποτε δαπάνη προέλθει μέσα από πρωτοβουλία κομμάτων, παραδείγματος χάρη η εκμητρογωνίας πρόσφυγες, που εκκρίθη ότι επειδή και παρά το γεγονός ότι σε εκείνη την νομοθεσία προβλέπαμε ότι είναι μόνο με απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου που υλοποιείται η νομοθεσία, παρά τα αυτά εκκρίθη ως αντισυνταγματικό. Συνεπώς, αυτό που μέσα από τις προτάσεις σου καταθέτεις είναι τουλάχιστον να πείσεις την κυβέρνηση εκεί όπου κατά την κρίση σου ή καθ' ομολογία γενική υστερεί, να ακολουθήσει κάποιες προτάσεις που κατά την άποψη μας θεωρούνται ότι μπορεί να δώσουν απάντηση στα προβλήματα του λαού. Έτσι, οι προτάσεις όμως, έτσι όπως διατυπώνεται, ακούγονται έβυχα, αλλά επί της ουσίας πώς μπορεί να γίνει κάτι? Λέτε για παράδειγμα για την ανακρίβεια, στην ενίσχυση λέτε του καταναλωτικού κινήματος και της καταναλωτικής συνείδησης ως βασικής προϋπόθεσης για την εύρυθμη λειτουργία της αγοράς. Σε άλλο σημείο για την υγεία λέτε εφαρμογή ενός συστήματος υγείας που θα αξιοποιεί τόσο τον δημόσιο όσο και τον ιδιωτικό τομέα και το οποίο θα είναι ευέλικτο και αποτελεσματικό. Ναι. Ωραία. Πώς? Να σας απαντήσω. Έχετε έτοιμες προτάσεις νόμου για αυτά τα πράγματα? Μιλούμε για το καταναλωτικό κίνημα. Ζητούμε μεταξύ άλλων η ενδυνάμωση του καταναλωτικού κινήματος θα υποχρεώσει είτε την παρούσα είτε την όποια κυβέρνηση να λάβει σοβαρά υπόψη αυτό που έχουμε προτείνει. Παραδείγματος χάρη τον διορισμό επιτρόπου καταναλωτή. Δηλαδή επιτέλους να μπούμε στα ουσιαστικά μέτρα ελέγχου της αγοράς. Αυτό που εμείς λέμε και μιλούμε για ένα νέο μοντέλο κράτους είναι ακριβώς αυτόν τον ρυθμιστικό ρόλο, τον αναβαθμισμένο ρυθμιστικό ρόλο που θέλουμε να δώσουμε και τον εποπτικό ρόλο που θέλουμε να δώσουμε στο κράτος για να μπορεί να εξασφαλίσει οι συνθήκες υγιούς ανταγωνισμού και όχι μέσα από κάποιες προτάσεις όπως παραδείγματος χάρη πλαφών στο ψωμί και στο γάλα, όταν στο ρεύμα παραδείγματος χάρη είναι ανεξέλεκτη η κατάσταση και είναι και κρατικό μονοπόλιο. Μιλούμε για τα θέματα υγείας, τη σύμπραξη ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Αντί να στέλνουμε στο εξωτερικό ή αντί να έχουμε λίστες αναμονής 6 μηνών ή 1 χρόνου σε επίγοντα μάλιστα περιστατικά, γιατί να μην συνεργαστούμε με τον ιδιωτικό τομέα? Μήπως το σχέδιο υγείας δεν θα προβλέπει κάτι ανάλογο, ο καθένας να επιλέγει τον γιατρόν του? Είναι αλήθεια ότι έχει περάσει πρόσφατα νομοσχέδιο, έχει εγκριθεί, ούτως ώστε να έρχονται στην Κύπρο γιατροί για να εξετάζουν. Απλά δεν είναι έτσι. Αυτό είναι σε εξειδικευμένες περιπτώσεις, όπως έχουμε πρόσφατα κάποιους πανκρεατολόγους, αν δεν με απατάει. Ήρθε πρόσφατα, ναι, αυτό είναι άλλο. Εκείνο το οποίο θέλουμε, λέμε, είναι να καταστήσουμε την Κύπρο κέντρο ιατρικών υπηρεσιών ή του ιατρικού τουρισμού, όπως λέγεται. Τι πράττουμε στην ουσία? Ενώ έχουμε καταξιωμένους επιστήμονες, εξαίρετες κλίνικες, πολύ καλύτερες από ό,τι στο εξωτερικό, με εξίσου ικανότερων και ικανότερων επιστημονικών προσωπικών, στέλνουμε συνεχώς και δαπανούμε τουλάχιστον 40 περίπου εκατομμύρια ετησίως για να στέλνουμε ασθενείς στο εξωτερικό. Όταν θα μπορούσαν αυτά σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα να αποδώσουν πίσω και μέσα από το ΦΠΑ σημαντικών μερίδιων από όσα εξοδεύονται στο εξωτερικό. Δεν θα μπορούσε αυτό το θέμα να προωθηθεί με δική σας πρόταση νόμου και με κάποιες συμμαχίες ενδεχομένως στη Βουλή? Εννοείται να εφαρμόσεις σχέδιο υγείας? Να υποχρεώσετε την κυβέρνηση να εφαρμόσει κάποια πράγματα. Εάν συνεπάγονται, επαναλαμβάνω, δαπάνες, και πάλι θα θεωρηθεί αντισυνταγματικό. Να περάσουμε στους δημόσιους υπάλληλους, ενδεχομένως που δεν έχει θέμα μείωσης των εσόδων του κράτους. Συγγνώμη, αύξηση των δαπανών. Ναι. Λοιπόν, λέτε στις θέσεις σας διατήρηση των απολαβών των πιο υψηλόμισθων υπαλλήλων στο δημόσιο και δημόσιο τομέα χωρίς αυξήσεις τα επόμενα 2 χρόνια. Ιδιαίτερα τον υψηλόβαθμο. Ναι, αυτό που θέλει ενδεχομένως να πει ο Γιάννης είναι ότι θα μπορούσε. Γιατί δεν πάμε μέσα από νομοθετική πράξη? Όχι, θα μπορούσατε με πρόταση νόμου, για παράδειγμα, να μειώσετε, νομίζω είναι 6-7 στάδια μέχρι, ας πούμε, την απόλυση ενός δημοσίου υπαλλήλου. Έχετε ακούσει ποτέ να απολύεται δημόσιος υπάλληλος γιατί δεν κάνει καλά τη δουλειά του? Λέμε τώρα. Ναι, έχετε ακούσει? Όχι βεβαίως. Και εδώ είναι. Επειδή εμείς στο δικό μας το συνάφη ακούμε γενικά και στον ιδιωτικό τομέα.
Ναι, αυτό μην που, ξεχνάτε ότι αυτή η σιγουριά είναι που δημιουργεί και τη τεμπελιά και τη μη παραγωγικότητα. Αλλά την ίδια ώρα, χωρίς διάλογο για να θεσπιστούν κάποια νομοθετήματα, αν προσπαθούσε η Βουλή να επηρεάσει ή να επιβάλλει κάποια μέτρα, την ίδια ώρα το συνδικαλιστικό κίνημα αλλά και η κυβέρνηση θα αντιδρούσαν όπως δεν έπραξαν όσα έπρεπε να πράξουν προκειμένου να περιστύλουμε το σπάταλο κράτος. Μα κύριε Στασία, δεν είναι και εκτιμένο των δημοσίων υπαλλήλων ο τρόπος με τον οποίο τον. Όχι βεβαίως, και δεν επιστάσαμε. Θα σας δώσω ένα κλασικό παράδειγμα για να καταλάβετε και την διγλωσία που επικρατεί στο κυβερνητικό στρατόπεδο. Τον Δεκέμβριο, ύστερα από τις αποκαλύψεις του πολίτη, προς τιμήν της εφημερίδας, βγήκαν στην επιφάνεια οι πολλαπλές συντάξεις. Μάλιστα. Τι έκαμε η Βουλή? Προχώρησε με το σύνολο των κομμάτων πλην του ΑΚΕΛ και κατέθεσε νομοθεσία για κατάργηση. Ήρθε η κυβέρνηση ένα μήνα πριν να κλείσει η Βουλή και κατέθεσε δικό της νομοσχέδιο, το οποίο βεβαίως δεν αρνηθήκαμε, τροποποιώντας και επεκτείνοντας. Και καθιστώντας ως επαγγελματικές τις συντάξεις των δημοσίων υπαλλήλων, τη σοφία των δικών σας βουλευτών. Ήσασταν στον Παναμά τότε, να σας πω εγώ τα γεγονότα στην Βουλή. Θεωρείται επαγγελματική σύνταξη που λαμβάνει ο δημόσιος υπάλληλος και δεν προσμετράται στο ψηφισμό των υπολείπων συντάξεων κρατικού αξιωματούχου. Αυτό θα λυθεί μόνο μέσα από το διάλογο για το συνταξιοδοτικό. Δεν έκλεισε το θέμα. Το θέμα έκλεισε όσον αφορά τουλάχιστον με διεύρυνση μάλιστα εκείνων που θα έπρεπε να υποστούν όχι τις θυσίες, τις περικοπές από τις πολλαπλές συντάξεις, όταν η κυβέρνηση είχε μειώσει εκείνους από τους οποίους θα ζητεί να εφαρμόσουν το σχετικό μέτρο. Συνεπώς η συζήτηση του συνταξιοδοτικού θα ξεκινήσει, όπως ακούσετε, μετά τις εκλογές. Χάρη των εκλογικών σκοπιμοτήτων εδώ και ένα χρόνο δεν το συζητούμε. Επειδή ανοίξαμε αυτό το κεφάλαιο με τους δημόσιους υπαλλήλους και όλη την κρατική μηχανή, η οποία έχει μια σημαντική θέση στα έξοδα του κράτους. Να σας πω με βάση τις δηλώσεις του Υπουργού Οικονομικού, 5,4% αύξηση για το 2011 του κρατικού μισθολογίου ή δαπανών για συντήρηση μισθών, ωφελημάτων, συνταξιοδοτικού των δημοσίων υπαλλήλων. Δεν είναι αλήθεια, για να καταλήξω εκεί που ήθελα? Δεν αποτελεί μια πραγματικότητα ότι τα κόμματα αποφεύγετε να αγγίξετε αυτό το θέμα των δημοσίων υπαλλήλων, διότι θα υπάρχει ένα τεράστιο κόστος? Θα σας απαντήσω ευθέως. Όταν παρουσιάστηκαν τα πρώτα σημεία κρίσης οικονομικής που οπωσδήποτε θα μας επηρέαζε, είμαστε μια μικρή χώρα και άλλοι περί άλλων τύρβαζαν και έλεγαν ότι θα μας αφήσει αλόβητους, εμείς είχαμε πει ότι είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε και να μοιραστούμε το πολιτικό κόστος, αντιμετωπίζοντας πρώτον το σπάταλο κράτος, που αυτό σημαίνει ένα διάλογο βεβαίως με την Πασιδή, και εγώ θέλω να σας υπενθυμίσω, για να μην αποδίδομαι και τα πάντα στο συνδικαλιστικό κίνημα, γιατί εγώ είμαι εξ εκείνων που θέλουν να λένε ότι έχουμε έναν όριμο και υγιές συνδικαλιστικό κίνημα. Όταν ο Τάσος Παπαδόπουλος, ο αείμνηστος, ήθελε να ενταχθούμε στην Ευρωζώνη όπως και όλες οι πολιτικές δυνάμεις πλην του ΑΚΕΛ, ζήτησαν από τους δημόσιους υπαλλήλους να δεχτούν μια μείωση του μισθολογίου τους κατά 10% για 2 χρόνια. Στο σύνολό του οι δημόσιοι υπάλληλοι? Βεβαίως, ναι. Και οι δημόσιοι υπάλληλοι το απεδέχθησαν. Και κατορθώσαμε μέσα από την συντήρηση δικτών χαμηλών που απαιτούσαν τα κριτήρια ένταξης μας στην Ευρωζώνη να γίνει απόλυτα κατορθωτόν αυτό το οποίο ήταν ο στόχος. Συνεπώς αυτό το οποίο ακούω εδώ και ένα χρόνο, ότι θα γίνει διάλογος. Μάλιστα δεσμεύτηκε ο Υπουργός ότι το 2011 και 2012 θα έχουμε εξοικονόμηση αναέτος 35 εκατομμυρίων μέσα από περικοπές ή μέσα, αν δεν είναι περικοπές, από το πάγωμα αυξήσεων ή προσαυξήσεων των υψηλά αμοιβωμένων. Έχουμε Μάιο. Ο διάλογος θα ξεκινήσει τον Ιούνιο. Μπορεί να μου πείτε πως είναι δυνατόν να προλάβουμε να εξοικονομήσουμε 35 εκατομμύρια? Θα πάμε αναδρομικά να τους τα αφαιρέσουμε? Κυρία Στασιάδη, είστε σοβαρό κόμμα που προφανώς έχετε κάνει κάποια μελέτη για να δείτε πόσα εξοικονομούμε από αυτές τις εισηγήσεις σας για διατήρηση, για παράδειγμα, των απολαβών των υψηλόμισθων υπαλλήλων χωρίς αυξήσεις τα επόμενα 2 χρόνια. Πόσο θα εξοικονομηθεί από αυτή την... Σημαντικότερο από τα 35 εκατομμύρια. Διότι προβλέπεται και κάτι άλλο. Θα πρέπει να εφαρμόσουμε ταυτόχρονα και άλλο σχέδιο. Δηλαδή η πραγματική μείωση των δημοσίων υπαλλήλων. Δεν μπορεί να ακούω ότι του δημόσιου τομέα γενικότερα. Δεν μπορώ να ακούω ότι μειώθηκαν τάχα οι υπάλληλοι του δημοσίου, του ευρύτερου δημόσιου τομέα, και την ίδια ώρα η στατιστική υπηρεσία να αναδεικνύει ότι τα τελευταία 3 χρόνια επί παρούσας διακυβέρνησης έχουμε αύξηση κατά 5.212. Και θα πρέπει, επιτέλους θα αποφασίσουμε ότι το Cyprus Dream, που δεν είναι άλλο από την εργοδότηση στο δημόσιο,
να δημιουργήσουμε ανάπτυξη, να δημιουργήσουμε πλούτο, να δημιουργήσουμε νέες θέσεις καλά αμοιβόμενες εργασίας, έτσι ώστε οι νέοι να μην είναι προσανατολισμένοι απλά προς τη δημόσια υπηρεσία.